βάλουμε το χέρι μας περίπου στη γραμμή του στήθους και θα πιέσουμε. Και πρέπει η επιφάνεια από κάτω να μην είναι μαλακή. Επειδή πολλές φορές μπορεί να μην τύχει ο άρρωστος να είναι στον δρόμο, μπορεί να είναι και στο σπίτι μας κάποιος παππούς που να είναι καρδιολογικός ασθενής, να πάθει ανακοπή, να είναι στο κρεβάτι του. Αν εμείς πάμε στο κρεβάτι και κάνουμε κάρπα, πολύ πιθανό να μην πετύχει, γιατί όπως σας πρόχνουμε να κάνουμε τις συμπιέσεις, θα πηγαίνει κάτω και το στρώμα. Οπότε συνήθως αυτούς τους ασθενείς έχουμε μια σανίδα που τους τη βάζουμε από κάτω ή στη χειρότερη. Το βάζουμε γρήγορα κάτω στο πάτωμα, στην νεράκι του πετάμε κιόλας, εντάξει, ό,τι προλαβαίνουμε εκείνη τη στιγμή. Οπότε πρέπει να είναι σε μια επιφάνεια σκληρή. Και εμείς πρέπει να είμαστε από πάνω. Οι ώμοι πρέπει να είναι λίγο τα χέρια ανοιχτά, οι ώμοι στην ευθεία και να ρίξουμε όλο το βάρος πάνω. Το βάθος που πρέπει να κάνουμε τη συμπίεση πρέπει να είναι περίπου στα 5 εκατοστά. Και οι αγκώνες προς τα μέσα. Τι είπα προς τα έξω, αυτό, εδώ έτσι. Σε αυτή είναι η θέση. Τα χέρια μου. Πάνω. Και κάνουμε περίπου 100 συμπιέσεις το λεπτό. Και μετράμε. Και 1, και 2, και 3, και 4, και 5, και 6, και 7, και 8, και 9, μέχρι να φτάσουμε 30. Και μετά κάνουμε εμφυσίσεις. Όταν κάνουμε εμφυσίσεις, ανασηκώνουμε λίγο το κεφάλι, ανοίγουμε το στόμα και κλείνουμε τη μύτη και φυσάμε μέσα 2 φορές. Η δύναμη όμως, τι πρέπει να κάνει Τόνια? Πρέπει να φουσκώσει ο θώρακας. Εδώ δεν φουσκώνει. Αν δεν φουσκώσει, δεν έχει αποδώσει αέρα. Σε εκπαιδευτικές σχολές φουσκώνει. Δηλαδή θα δείτε σε ένα πρόπλασμα που έχουν στους διασώστες που τους εκπαιδεύουν αυτοκόλλητα που δείχνει πού να τα βάλουμε. Αυτό δείχνει ότι το βάζουμε εδώ. Συνδέστε τα ηλεκτρόδια. Και αυτό εδώ. Τώρα δεν θα μιλήσει, δεν θα πει κάτι άλλο γιατί καταλαβαίνει ότι δεν έχουμε συνδέσει σε άνθρωπο κάτι. Δεν διαβάζει παραπάνω. Ελέγχετε το συνδετικό και τα ηλεκτρόδια. Θα κάνει ανίχνευση και όταν είναι, αν πιάσει γραμμή, αν πιάσει τη λειτουργία της καρδιάς, θα πει δίνω ρεύμα, απομακρυνθείτε, εσείς πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ να απομακρυνθείτε για να μην Τοποθετηθεί το σώμα ενός τραυματία, ενός θύματος, που δεν έχει συνείδηση αυτός αναπνέει πλέον και χτυπάει η καρδιά του. Είτε είναι μετά από κάρπα, είτε έχει απλά λιποθυμήσει. Συνείδηση δεν έχει, δεν καταλαβαίνει. Όχι είναι νεκρός. Τα ξεχωρίζουμε, έτσι. Ενδεχομένως. Κοιτάμε αν έχει κάτι αιχμηρό πάνω. Γιατί μπορεί να έχει γυαλιά, να φοράει γυαλιά, να έχει εδώ ένα μαχαίρι, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει κάνει με αυτό το μέρος του χεριού, για να μην κατηγορηθούμε ότι κάνουμε και κάποια παράνομη πράξη. Αφαιρούμε ό,τι έχει πάνω αιχμηρό, μπορεί να έχει κάτι που να τη σβήνει εκεί. Ωραία. Ισιώνουμε τα πόδια και τα χέρια. Και στην ουσία, ένα μέρος του σώματός μας το πάνω δουλεύει με το πάνω μέρος και το δεξί μας χέρι με το κάτω μέρος. Οπότε, εμείς παίρνουμε το χέρι της και το βάζουμε εδώ. Βάζουμε το ένα χέρι σε θέση τροχονόμου, εδώ σαν να χαιρετάει, και το άλλο χέρι δίπλα από το αυτί. Σηκώνουμε το ένα γόνατο, εδώ, είτε το τραβάμε έτσι, είτε έτσι, εδώ είναι εύκολη η κυρία, οπότε μπορώ να τη διαχειριστώ. Και στην ουσία εμείς θέλουμε να μεταφέρουμε το βάρος της από εδώ, για να μην μας πέσει από την άλλη μεριά. Έτσι πως την έχω πιάσει, τη γυρνάω. Έχω μεταφέρει το βάρος εδώ, βάζω το πόδι εδώ για να μην μου πέσει. Και εδώ σηκώνω το κεφάλι της, κάνω ανύψωση για να μπορεί να αναπνέει. Βγάζω και τα μαλλιά από εδώ. Πού αλλού κάνουμε ανύψωση κεφαλής, υπερέκταση, πού αλλού είπαμε πριν. Και γιατί το κάνουμε αυτό, να καταλαβαίνουμε και λίγο τους μηχανισμούς.